Ας πούμε δύο λόγια πριν ξεκινήσουμε το διήγημα. Ο Βρικόλακας είναι μια ιστορία βρικολάκων του γιατρού και συγγραφέα John William Polidori, ο οποίος έζησε μεταξύ του 1795 και του 1821 και γράφτηκε το 1816. Η πλοκή του Βρικόλακα προέκυψε σε ένα από τα πιο διάσημα λογοτεχνικά κονκλάβια της ιστορίας. Το γεγονός έλαβε χώρα στην βίλα Διοντάτη της Ελβετίας, όπου συγκεντρώθηκαν ο John William Polidori, ο Λόρδος Βύρονας, ο Πέρσι Σέλεϊ, η Μέρι Σέλεϊ και ο Μάθιου Λούις, μεταξύ άλλων λιγότερο διάσημων λογοτεχνικών συνέδρων. Το βράδυ της 17ης Ιουνίου του 1816, η ομάδα συγκεντρώθηκε μπροστά στη φωτιά για να ακούσει μερικές ιστορίες από μια εξαιρετική ανθολογία με τίτλο «Φαντασμαγοριανά», η οποία περιείχε μερικούς γερμανικούς θρύλους φαντασμάτων. Παρακινημένοι από την ανάγνωσή τους, συμφώνησαν όλοι να γράψουν μια ιστορία τρόμου. Παρόλα αυτά, μόνο δύο κράτησαν την υπόσχεσή τους. Η Μέρι Σέλεϊ, η οποία δεν θα έγραφε τίποτε άλλο από το αριστουργηματικό της έργο Φράνκενστάιν ή αλλιώς τον σύγχρονο Προμηθέα, και ο Τζον Βίλιαμ Πολιντόρι, ο οποίος θα διαμόρφωνε την κύρια πλοκή του The Vampire. Το The Vampire δημοσιεύτηκε στη συνέχεια στο τεύχος της 1ης Απριλίου του 1819 του The New Monthly Magazine. Η συγγραφή του, που αποτελούσε πάντα αντικείμενο πολλών διαφωνιών, αποδόθηκε στον Λόρδο Βύρονα. Αυτή η σύγχυση οφείλεται σε δύο κύριες αιτίες. Το όνομα του πρωταγωνιστή του Βρικόλακα, που δεν είναι άλλο από τον Λόρδο Ρούθφεν, είχε ληφθεί ως παρατσούκλι για τον Λόρδο Βύρονα. Επιπλέον, το πρώτο μέρος του The Vampire έχει μια ανατριχιαστική ομοιότητα με ένα ημιτελές διήγημα του ίδιου του Λόρδου Βύρονα, που γράφτηκε την ίδια περίοδο με το παραμύθι του John Polidori με τίτλο The Burial ή αλλιώς Κηδεία. Η αλήθεια είναι ότι στο The Vampire ο John Polidori εκτονώνει όλον τον θυμό και τη δυσαρέσκειά του εναντίον του Λόρδου Βύρονα, που εκπροσωπείται από την ελκυστική και σκοτεινή φιγούρα του Λόρδου Ρούθβεν. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Λόρδος Βύρονας ενσαρκώνει το αρχέτυπο του ψυχικού βρικόλακα, που μερικές φορές αποκαλείται ενεργειακός βρικόλακας ή συναισθηματικός βρικόλακας, ο οποίος απορροφά την ενέργεια όλων όσων πέφτουν στη γοητεία του. Άλλοι ωστόσο πιστεύουν ότι η ιστορία αποδεικνύει ότι ο Τζον Πολιντόρι ήταν πραγματικά βαμπύρ. Η μοναδική δύναμη του βρικόλακα πηγάζει από μία απλή υπόθεση. Οι άνθρωποι δεν πιστεύουν στους βρικόλακες, δηλαδή δεν πιστεύουν ότι οι βρικόλακες είναι πραγματικοί, πράγμα που εκμεταλλεύεται ο Λόρδος Ρούθβεν, ένας εξαιρετικά συγγενευτικός βρικόλακας, για να διαπράξει κάθε είδους φρικαλαιότητες. Υπό αυτή την έννοια, ο χαρακτήρας του Λόρδου Ρούθβεν μοιάζει πολύ με τον Φιλινίωνα, τον πρωταγωνιστή της ιστορίας του Γκάιτε, στο «Η νύφη της Κορίνθου». Σε αυτό το διήγημα είναι η πρώτη ιστορία στην οποία η μορφή του βρικόλακα εγκαταλείπει τις δύστροπες συνήθειές του για να γίνει ένα δημόσιο, σαγηνευτικό και αριστοκρατικό πρόσωπο που περιβάλλεται από ανθρώπους και τους γοητεύει με μια συντριπτική προσωπικότητα. Το διήγημα ξεκινά. Ο Βρικόλακας του John William Polidori. Έγινε εν μέσω των διασκεδάσεων ενός σκληρού χειμώνα στο Λονδίνο. Εμφανίστηκε σε διάφορα πάρτι των σημαντικότερων προσωπικότητων της νυχτερινής και ημερήσιας ζωής της αγγλικής πρωτεύουσας. Ένας ευγενής, περισσότερο αξιοσημείωτος για τις ιδιαιτερότητές του παρά για το αξίωμά του. Κοίταζε γύρω του σαν να μην έπαιρνε μέρος στις γενικές διασκεδάσεις. Προφανώς μόνο το γέλιο των άλλων τραβούσε την προσοχή του, σαν να μπορούσε να το συγγύσει κατά βούληση και να εκφοβήσει τους κόλπους όπου κυριαρχούσε η ευθυμία και η ανεμελιά. Όσοι βίωναν αυτό το συναίσθημα φόβου δεν μπορούσαν να εξηγήσουν τι το προκαλούσε. Κάποιοι το απέδιδαν στο γκρίζο, σταθερό βλέμμα, που εισχωρούσε στα βάθη της συνείδησης, στα βάθη της καρδιάς. Οι ιδιαιτερότητές του προκάλεσαν μια σειρά από προκλήσεις στα κορυφαία αρχοντικά της πρωτεύουσας. Όλοι ήθελαν να τον δουν και όσοι είχαν συνηθίσει σε βίαιες συγκινήσεις και βίωναν το βάρος της ανίας, ήταν εξαιρετικά ευτυχείς που είχαν μπροστά τους κάτι ικανό να προσελκύσει την προσοχή τους με έντονο τρόπο. Παρά την νεκρική απόχρωση του προσώπου του, το οποίο ποτέ δεν χρωματίστηκε με μια ρόδινη απόχρωση, είτε από μετριοφροσύνη είτε από την έντονη συγκίνηση του πάθους, αν και τα χαρακτηριστικά και το προφίλ του ήταν άμορφα, πολλές κυρίες, οι οποίες πάντα αναζητούσαν την φήμη, προσπαθούσαν να κερδίσουν την προσοχή του και να αποκτήσουν τουλάχιστον κάποια δείγματα στοργής.
Η Λέδη Μέρσερ, η οποία είχε γίνει ο χλευασμός όλων αυτών που σύρθηκαν στα ιδιαίτερα διαμερίσματά της μετά το γάμο της, στάθηκε στο δρόμο του και έκανε ό,τι μπορούσε για να τραβήξει την προσοχή του. Αλλά μάταια. Όταν η νεαρή κοπέλα στάθηκε μπροστά του, αν και τα μάτια της μυστηριώδους προσωπικότητας έμοιαζαν να είναι καρφωμένα πάνω της, δεν έδειχνε να αντιλαμβάνεται την παρουσία της. Ακόμη και η απερισκεψία της έμοιαζε να περνά απαρατήρητη στα μάτια του υπότη. Και έτσι, κουρασμένη από την αποτυχία της, εγκατέλειψε τον αγώνα. Αλλά παρόλο που οι χυδαίες Μιχαλίδες δεν κατάφεραν να επηρεάσουν την κατεύθυνση αυτού του βλέμματος, ο Ευγενής δεν αδιαφορούσε για το ωραίο φύλλο, αν και ήταν τέτοια η προσοχή με την οποία απευθυνόταν τόσο στην ενάρετη σύζυγο όσο και στην αθώα κόρη, που λίγοι γνώριζαν πως απευθυνόταν ουσιαστικά στις γυναίκες. Σύντομα, ωστόσο, απέκτησε τη φήμη ότι διέθετε μια αξιόλογη γλώσσα και είτε επειδή αυτό υπερέβαινε το φόβο που ενέπνεε ο ιδιαίτερος χαρακτήρας του, είτε επειδή οι κυρίες ενοχλούνταν από το εμφανές μίσος του για τα ελαττώματα και τις καταχρήσεις. Ο κύριος σύντομα είχε θαυμαστές τόσο μεταξύ των γυναικών που επενούσαν το φύλο του λόγω των οικιακών αρετών του, όσο και μεταξύ εκείνων που τις αμαύρωναν με τα ελαττώματά του. Περίπου την ίδια εποχή έφτασε στο Λονδίνο ένας νεαρός άνδρας με το όνομα Όμπρεϊ. Ήταν ορφανός, με μία μόνο αδελφή που κατήχε μία περισσότερο από αξιοσέβαστη περιουσία, καθώς οι γονείς του είχαν πεθάνει όσο ήταν ακόμα παιδί. Αφημένος μόνος του από τους κηδεμόνες του, οι οποίοι θεωρούσαν καθήκον τους μόνο να φροντίζουν την περιουσία του, ενώ παραμέλησαν πολύ πιο σημαντικά πράγματα, ο Όμπρεϊ καλλιέργησε πιο πολύ τη φαντασία του παρά την κρίση του. Κατά συνέπεια έτρεφε τα ρομαντικά αισθήματα τιμής και ειλικρίνειας που καθημερινά καταστρέφουν τόσους πολλούς αθώους νέους. Πίστευε στην αρετή και πίστευε ότι η κακία επιτρεπόταν από την πρόνοια, μόνο ως αντίθεση στην αρετή, όπως διαβάζει κανείς τα μυθιστορήματα. Πίστευε ότι την ντροπή ενός σπιτιού την έφερε η κακή ένδυση των ενίκων του, το οποίο και κρατούσαν ζεστό το σπιτικό αυτό, αν και η οπτική αυτή φαινόταν πάντα καλύτερα από το μάτι ενός ζωγράφου. Έτσι πίστευε εκείνος, μέσα από την αταξία των πτυχών τους και τις διάφορες κοιλίδες μπογιάς. Πίστευε εν ολίγης ότι τα όνειρα των ποιητών ήταν η πραγματικότητα της ύπαρξης. Ο Όμπρεϊ ήταν όμορφος, ειλικρινής και πλούσιος. Για αυτούς τους λόγους, μετά την είσοδό του στους γκέι κύκλους, περιτριγυρίστηκε και παρενοχλήθηκε από πολλές γυναίκες με παντρέψιμες θετές κόρες, αλλά και πολλές συζύγους που αναζητούσαν εξωσυζυγικές ασχολίες. Οι κόρες και οι άπιστες σύζυγοι σύντομα θεώρησαν ότι ήταν ένας ταλαντούχος νεαρός χάρη στα λαμπερά του μάτια και τα αισθησιακά του χείλη. Προσκολλημένος στον ρομαντισμό των μοναχικών του ωρών, ο Όμπρεϊ ανακάλυψε έκπληκτος ότι εκτός από τις φλόγες των κεριών, οι οποίες σφύριζαν όχι από την παρουσία ενός καλικάτζαρου, αλλά από το ρεύμα, στην πραγματική ζωή δεν υπήρχε η παραμικρή βάση για τις ρομαντικές τρέλες των μυθιστορημάτων, από τα οποία είχε αντλήσει τις υποτιθέμενες γνώσεις του. Βρίσκοντας ωστόσο κάποια αποζημίωση για την ικανοποίηση της ματαιοδοξίας του, ήταν έτοιμος να εγκαταλείψει τα όνειρά του, όταν το εξαιρετικό όν που αναφέρθηκε και περιγράφτηκε προηγουμένως διέσχισε το δρόμο του. Τον εξέτασε προσεκτικά και η αδυναμία να σχηματίσει οποιαδήποτε ιδέα για το χαρακτήρα ενός ανθρώπου τόσο απόλυτα απορροφημένου στον εαυτό του, ενός ανθρώπου που έδειχνε τόσο λίγα σημάδια παρατήρησης των εξωτερικών του αντικειμένων, εκτός από τη σιωπηρή ανάγνωση της ύπαρξής τους, που συνεπαγόταν για αυτόν η αποφυγή επαφής τους, αφήνοντας τη φαντασία του να επινοήσει ότι κολακεύει την τάση του για εξωφρενικές ιδέες. Σύντομα έκανε ένα τέτοιο όν τον ήρωα ενός ρομάντζου και αποφάσισε να το παρατηρήσει αυτό ως προϊόν της φαντασίας του και όχι σαν τον ίδιο το χαρακτήρα. Έγινε φίλος του, ήταν προσεκτικός στις ιδέες του και έφτασε να γίνει αντιληπτός από τον μυστηριώδη κύριο. Η παρουσία του αναγνωρίστηκε τελικά. Σταδιακά έμαθε ότι ο Λόρδος Ρούθφεν είχε κάποιες κάπως μπερδεμένες υποθέσεις και σύντομα διαπίστωσε από σημειώσεις που βρήκε στο δρόμο ότι επρόκειτο να ξεκινήσει ένα ταξίδι. Επιθυμώντας να αποκτήσει περισσότερες πληροφορίες σχετικά με ένα τόσο ιδιαίτερο πλάσμα, το οποίο μέχρι τώρα είχε διεγείρει την περιέργειά του μόνο με μικρή ικανοποίηση, ο Όμπρεϊ ενημέρωσε τους δασκάλους του ότι έχει έρθει η ώρα για ένα ταξίδι.
το οποίο θεωρούταν απαραίτητο εδώ και πολλές γενιές, προκειμένου οι νέοι να ανέβουν γρήγορα τις σκάλες της ανηθικότητας και να γίνουν ισότιμοι με τους ώριμους ανθρώπους, ώστε να μην μοιάζουν να πέφτουν από τον ουρανό όταν αναφέρονται μπροστά τους σκανδαλώδεις ίντρικες ως αντικείμενα ευχαρίστησης και επένου ανάλογα με το βαθμό διαστροφής τους. Οι δάσκαλοι ενέδωσαν στο αίτημά του και ο Όμπρεϊ ενημέρωσε αμέσως τον Λόρδο Ρούθβεν για τις προθέσεις του και εξεπλάγει ευχάριστα όταν ο τελευταίος τον κάλεσε να ταξιδέψει μαζί του. Πολύ περήφανος για αυτήν την απόδειξη στοργής από ένα πρόσωπο που προφανώς δεν είχε τίποτα κοινό με τους άλλους θνητούς, δέχτηκε με χαρά. Λίγες ημέρες αργότερα είχαν διασχίσει την Μάκχη. Μέχρι τότε ο Όμπρεϊ δεν είχε την ευκαιρία να μελετήσει σε βάθος τον χαρακτήρα του συνταξιδιώτη του και ξαφνικά ανακάλυψε ότι, αν και πολλές από τις πράξεις του ήταν πλήρως ορατές, τα αποτελέσματα προσέφεραν πολύ διαφορετικά συμπεράσματα, συγκριτικά με τη συμπεριφορά του. Ο σύντροφός του ήταν πολύ φιλελεύθερος. Ο αργόσχολος, ο τεμπέλης και ο ζητιάνος έπαιρναν από το χέρι του περισσότερα από όσα ήταν απαραίτητα για να ανακουφίσουν τις πιο ιδιαίτερες ανάγκες τους. Αλλά ο Όμπρεϊ παρατήρησε επίσης ότι ο Λόρδος Ρούθβεν δεν ανακούφιζε ποτέ τις δυστυχίες των ενάρετων που είχαν περιέλθει σε ένδια λόγω ατυχίας, τους οποίους και απέρριπτε με συνοπτικές διαδικασίες, ακόμη και με χλευασμό. Όταν κάποιος ερχόταν σε αυτόν, όχι για να θεραπεύσει τις ανάγκες του, αλλά για να βυθιστεί στην λαγνία και στις πιο τρομερές ανομίες, ο Λόρδος Ρούθβεν δεν τον απέρριπτε ποτέ. Ο Όμπρεϊ, ωστόσο, απέδωσε αυτήν την νότα του χαρακτήρα του στη μεγαλύτερη επιμονή της κακίας, η οποία είναι γενικά πολύ πιο επίμονη από τον ταλέπορο και ενάρετο άπορο. Στις φιλανθρωπίες του Λόρδου υπήρχε μια περίσταση που έμεινε πολύ έντονα στο μυαλό του νεαρού άνδρα. Όλοι όσοι βοηθούσαν τον Λόρδο έβλεπαν αναπόφευκτα μια κατάρα να πέφτει πάνω τους, καθώς οδηγούνταν στο ικρίωμα ή βυθίζονταν στην πιο άθλια δυστυχία. Στις Βρυξέλλες και σε άλλες πόλεις από τις οποίες πέρασαν, ο Όμπρεϊ έμεινε έκπληκτος από την προφανή αδιφαγία με την οποία ο σύντροφός του αναζητούσε τα κέντρα των μεγαλύτερων κακουργημάτων. Συνήθιζε να μπαίνει στα μαγαζιά όπου έπαιζε τυχερά παιχνίδια και πάντα με καλή τύχη, εκτός σε περιπτώσεις που αχρήοι ήταν αντίπαλοι του, οπότε έχανε περισσότερα από όσα είχε κερδίσει πριν. Διατηρούσε όμως πάντα την ίδια πέτρινη, ατάραχη έκφραση με την οποία αντιμετώπιζε γενικά την κοινωνία γύρω του. Δεν συνέβαινε όμως το ίδιο όταν ο ευγενής σκόνταφτε μπροστά σε έναν άβγαλτο αρχάριο ή σε έναν άτυχο πατέρα μιας πολυμελούς οικογένειας. Τότε η επιθυμία του φαινόταν νόμος της τύχης, αφήνοντας στην άκρη την αφηρημάδα του, ενώ τα μάτια του έλαμπαν με περισσότερη φωτιά από αυτά μιας γάτας που παίζει με ένα ποντίκι που πεθαίνει. Σε όλες τις πόλεις άφηνε την ανθισμένη νεολαία να παρακολουθεί τους κύκλους που σύχναζε, αφήνοντάς την καταραμένη, πίσω από μια μοίρα που είχε σύρει κοντά τους, σε απόσταση αναπνοής από έναν θανάσιμο εχθρό. Παρομοίως, πολλοί γονείς θα κάθονταν με θυμό ανάμεσα στα πεινασμένα παιδιά τους, χωρίς ούτε μια δεκάρα από την προηγούμενη περιουσία τους, χωρίς καν τα απαραίτητα για να ικανοποιήσουν τις πιο επίγουσες ανάγκες τους. Ωστόσο, ό,τι κέρδιζε στα τραπέζια των τυχερών παιχνιδιών τα έχανε αμέσως, έχοντας ξεριζώσει μερικές μεγάλες περιουσίες από αθώους ανθρώπους. Αυτό θα μπορούσε να είναι το αποτέλεσμα ενός βαθμού γνώσεων ικανών να καταπολεμήσουν τις ικανότητες των πιο έμπειρων. Ο Όμπρεϊ ήθελε συχνά να τα πει όλα αυτά στο φίλο του, να τον παρακαλέσει να εγκαταλείψει αυτήν την φιλανθρωπία και αυτές τις απολαύσεις που προκαλούσαν την καταστροφή ολόκληρου του κόσμου, χωρίς να αποφέρουν κανένα όφελος στον ίδιο. Αλλά το καθυστερούσε γιατί από μέρα σε μέρα ήλπιζε ότι ο φίλος του θα του έδινε την ευκαιρία να του μιλήσει ειλικρινά, κάτι που δεν συνέβη ποτέ. Ο Λόρδος Ρούθβεν στην άμαξά του και εν μέσω της πιο άγριας και λάγνας φύσης ήταν πάντα ο ίδιος. Τα μάτια του μιλούσαν λιγότερο από τα χείλη του. Και παρόλο που ο Όμπρεϊ βρισκόταν τόσο κοντά στο αντικείμενο της περιέργειάς του, δεν αντλούσε μεγαλύτερη ικανοποίηση από το γεγονός αυτό παρά μόνο τη συνεχή έξαρση της μάταιης επιθυμίας να ξεδιαλύνει αυτό το μυστήριο, το οποίο για τη διαγερμένη φαντασία του είχε αρχίσει να παίρνει διαστάσεις υπερφυσικές. Σύντομα έφτασαν στην Ρώμη και ο Όμπρεϊ έχασε από τα μάτια του τον σύντροφό του για κάποιο χρονικό διάστημα, αφήνοντάς τον στην καθημερινή συντροφιά του κύκλου των φίλων μιας Ιταλίδας κόμισσας, ενώ ο ίδιος επισκεπτόταν τα μνημεία της σχεδόν έρημης πόλης. Ενώ ήταν απασχολημένος με αυτόν τον τρόπο, έφτασαν αρκετές επιστολές από την Αγγλία, τις οποίες άνοιξε με ανυπομονησία.
Το πρώτο ήταν από την αδελφή του, δίνοντάς του τις μεγαλύτερες διαβεβαιώσεις για την αγάπη της. Τα άλλα ήταν από τους κηδεμόνες του και το τελευταίο τον εξέπληξε. Αν είχε περάσει προηγουμένως από τη φαντασία του ότι ο συνταξιδιώτης του διέθετε κάποια κακή δύναμη, αυτό το γράμμα φαινόταν να ενισχύει αυτή την πεποίθηση. Οι κηδεμόνες του επέμεναν να εγκαταλείψει αμέσως το φίλο του, παροτρύνοντάς τον να το πράξει λόγω της κακίας μιας τέτοιας προσωπικότητας, εξαιτίας της σχεδόν ακαταμάχητης δύναμης αποπλάνησης που διέθετε, η οποία καθιστούσε τις συνήθειές του για την κοινωνία στο σύνολό της πολύ επικίνδυνες. Είχαν ανακαλύψει ότι η περιφρόνησή του για τις Μιχαλίδες δεν προερχόταν από μίσος για αυτές, αλλά ότι απαιτούσε, προκειμένου να αυξήσει την προσωπική του ικανοποίηση, τα θύματα, οι σύντροφοι δηλαδή της ενοχής, να ρίχνονται από την κορυφή της αψεγάδιας της αρετής στις βαθύτερες αβύσσους της ατιμίας και του εξευτελισμού. Εν ολίγης, ότι όλες εκείνες οι κυρίες τις οποίες είχε αναζητήσει δήθεν για τις αρετές τους, είχαν μετά την αναχώρηση του Λόρδου Ρούθβεν πετάξει τις μάσκες τους και δεν αισθάνονταν πλέον τον παραμικρό ενδιασμό να εκθέσουν όλη την παραμόρφωση των ελαττωμάτων τους στη δημόσια θέαση. Ο Όμπρεϊ αποφάσισε επιτέλους να αποχωριστεί ένα πρόσωπο που δεν του είχε δείξει ακόμη ούτε ένα φωτεινό σημείο για να τον κοιτάξει. Αποφάσισε να επινοήσει μια εύλογη δικαιολογία για να τον εγκαταλείψει και εν τω μεταξύ να συνεχίσει να τον παρακολουθεί στενά, μην αφήνοντας να περάσει τίποτα απαρατήρητο. Μπήκε έτσι στον ίδιο κύκλο φίλων με τον Λόρδο και σύντομα αντιλήφθηκε ότι ο φίλος του ασχολιόταν πάρα πολύ με την απειρία της κόρης της κυρίας, στην έπαυλη της οποίας σύχναζε τον περισσότερο καιρό. Στην Ιταλία είναι πολύ σπάνιο για μια ανήπαντρη γυναίκα να συχνάζει σε κοινωνικούς κύκλους, οπότε ο Λόρδος ήταν υποχρεωμένος να πραγματοποιήσει τα σχέδιά του κρυφά. Όμως το μάτι του Όμπρεϊ τον ακολουθούσε σε όλες του τις παρεκτροπές και σύντομα ανακάλυψε ότι το ζευγάρι είχε κανονίσει ένα ραντεβού που ήταν βέβαιο ότι θα προκαλούσε την καταστροφή μιας αθώας, απερίσκεπτης κοπέλας. Χωρίς να χάσει χρόνο, παρουσιάστηκε στο διαμέρισμα του φίλου του και τον ρώτησε απότομα ποιες ήταν οι προθέσεις του σε σχέση με την νεαρή κοπέλα, λέγοντάς του ταυτόχρονα ότι γνώριζε το ραντεβού τους για την ίδια νύχτα. Ο Λόρδος Ρούθβεν απάντησε ότι οι προθέσεις του ήταν αυτές που θα μπορούσε να υποθέσει κανείς σε ένα τέτοιο θέμα, και όταν τον ρώτησε αν σκόπευε να παντρευτεί την κοπέλα, γέλασε. Ο Όμπρεϊ αποχώρησε και αμέσως συνέταξε ένα σημείωμα στο οποίο ισχυριζόταν ότι παραιτείται στο να συνοδεύσει τον Λόρδο Ρούθβεν στο υπόλοιπο του ταξιδιού του. Στη συνέχεια ζήτησε από τον υπηρέτη του να βρει άλλο διαμέρισμα και πήγε να επισκεφθεί την μητέρα της νεαρής κυρίας, την οποία ενημέρωσε για όλα όσα γνώριζε, όχι μόνο για την κόρη της, αλλά και για τον χαρακτήρα του Λόρδου Ρούθβεν. Το ραντεβού ακυρώθηκε. Την επόμενη μέρα ο Λόρδος Ρούθβεν έστειλε απλώς στον υπηρέτη του μία ανακοίνωση με την οποία συμφωνούσε σε πλήρη χωρισμό, χωρίς όμως να υπενήσεται ότι τα σχέδιά του είχαν αλλάξει από την παρέμβαση αυτή του Όμπρεϊ. Αφού εγκατέλειψε τη Ρώμη, ο νεαρός κατευθύνθηκε προς την Ελλάδα και αφού διέσχισε τη Χερσόνησο έφτασε στην Αθήνα. Εκεί εγκαταστάθηκε στο σπίτι ενός Έλληνα και σύντομα βρέθηκε απασχολημένος με την αναζήτηση των αποδείξεων της αρχαίας δόξας σε μνημεία που, ντροπιασμένα όπως φαίνονταν επειδή ήταν βουβοί μάρτυρες των κατορθωμάτων των ανθρώπων που κάποτε ήταν ελεύθεροι και στη συνέχεια σκλάβοι, ήταν κρυμμένα κάτω από τη σκόνη ή τις περίπλοκες λιχίνες. Κάτω από την ίδια στέγη κατοικούσε ένα πλάσμα τόσο λεπτό και όμορφο που θα μπορούσε να είναι το μοντέλο ενός ζωγράφου που θα ήθελε να μεταφέρει στον καμβά την ελπίδα που υποσχέθηκε στους οπαδούς του ο Μωάμεθ στον Παράδεισο. Παρ' όλα αυτά τα μάτια της ήταν πολύ πιο σκανδαλώδη και ζωηρά για να είναι μιας ψυχής, αντί για ενός ζωντανού όντος. Όταν χόρευε στο λιβάδι ή έτρεχε μέσα στους θάμνους φαινόταν πολύ πιο ευκίνητη και πιο γρήγορη από τις γαζέλες, αλλά πολύ πιο χαριτωμένη. Ήταν ένα πραγματικό όνειρο. Το ανάλαφρο βήμα της Ιάνθης συνόδευε συχνά τον Όμπρεϊ στην αναζήτησή του για την αρχαιότητα. Και μερικές φορές η ασυνείδητη νεαρή γυναίκα ξεκινούσε για να κυνηγήσει μια πεταλούδα κασμίρι, δείχνοντας την ομορφιά των μορφών της, αφήνοντας τη ρόμπα της να αιωρείται στον άνεμο, κάτω από το μαγεμένο βλέμμα του Όμπρεϊ, ο οποίος έτσι ξεχνούσε τα γράμματα που μόλις είχε αποκρυπτογραφήσει σε μια μισοσβησμένη πινακίδα. Κατά καιρούς οι πλεξούδες της έλαμπαν στις ακτίνες του ήλιου με μια πολύ λεπτή λάμψη,
αλλάζοντας γρήγορα αποχρώσεις που θα μπορούσε να είναι η δικαιολογία για τη λύθη του νεαρού αρχαιολόγου, ο οποίος άφηνε το μυαλό του να ξεχάσει το αντικείμενο που προηγουμένως είχε θεωρήσει κεφαλαιόδους σημασίας για την ορθή ερμηνεία ενός χωρίου του Παυσανία. Αλλά γιατί να προσπαθήσει να περιγράψει γοητείες που όλοι έβλεπαν, αλλά κανείς δεν μπορούσε να εκτιμήσει. Ήταν αθωότητα, νεότητα, ομορφιά, αμόλυτη ακόμα από τα πολυσύχναστα σαλόνια, από τις αίθουσες χορού. Ενώ ο νεαρός άνδρας κατέγραφε τις αναμνήσεις που ήθελε να κρατήσει στο μυαλό του για το μέλλον, η κοπέλα βρισκόταν γύρω του, αναλογιζόμενη τα μαγικά αποτελέσματα του μολυβιού που διέγραφε τα τοπία της πατρίδας της. Στη συνέχεια του περιέγραφε τους χορούς στο λιβάδι, ζωγραφίζοντάς τους με όλα τα χρώματα της νεανικής της παλέτας, τα γαμήλια θεάματα των παιδικών της χρόνων και αναφερόμενη στα θέματα που προφανώς την είχαν εντυπωσιάσει περισσότερο. Μιλούσε για τις υπερφυσικές ιστορίες της νταντάς της. Η προθυμία της και η πίστη της σε όσα διηγούταν προκάλεσαν το ενδιαφέρον του Όμπρεϊ. Συχνά όταν έλεγε την ιστορία του ζωντανού βαμπύρ που είχε περάσει πολλά χρόνια ανάμεσα σε φίλους και τους αγαπημένους του συγγενείς, τρεφόμενος με το αίμα των πιο ωραίων κοριτσιών για να παρατείνει την ύπαρξή του λίγους μήνες ακόμα, το αίμα του Όμπρεϊ πάγωνε στις φλέβες του, καθώς προσπαθούσε να γελάσει με αυτές τις φρικτές φαντασιώσεις. Ωστόσο η Ιάνθη θα αναφέρει ονόματα γερόντων που είχαν συναντήσει μεταξύ των συγχρόνων τους ένα ζωντανό βαμπύρ, έχοντας βρει στενούς συγγενείς και κάποια παιδιά σημαδεμένα με το σημάδι της όρεξης του τέρατος. Όταν η νεαρή γυναίκα είδε ότι ο Όμπρεϊ δυσπιστούσε σε τέτοιες ιστορίες, τον παρακάλεσε να την πιστέψει, γιατί οι άνθρωποι είχαν παρατηρήσει ότι όσοι τολμούν να αρνηθούν την ύπαρξη του βαμπύρ αποκτούσαν πάντα κάποια απόδειξη που με μεγάλο πόνο και οδυνηρή τιμωρία τους ανάγκαζε να αναγνωρίσουν την ύπαρξή του. Η Ιάνθη του περιέγραψε λεπτομερώς την παραδοσιακή εμφάνιση τέτοιων τεράτων και ο τρόμος του Όμπρεϊ αυξήθηκε καθώς άκουσε μια σχεδόν ακριβή περιγραφή του Λόρδου Ρούθβεν. Ο νεαρός ωστόσο επέμενε στην προσπάθειά του να πείσει την Ελληνίδα ότι οι φόβοι της δεν μπορούσαν να οφείλονται σε ένα τέτοιο πράγμα, ενώ ταυτόχρονα επανεξέταζε στη μνήμη του όλες τις συμπτώσεις που τον είχαν οθήσει να πιστέψει στις υπερφυσικές δυνάμεις του Λόρδου Ρούθβεν. Ο Όμπρεϊ αισθανόταν κάθε μέρα όλο και περισσότερο δεμένος με την Ιάνθη, γιατί η αθωότητά της που ερχόταν σε τόσο μεγάλη αντίθεση με τις υποτιθέμενες αρετές των γυναικών ανάμεσα στις οποίες αναζητούσε την ιδέα του ρομαντισμού είχε κερδίσει την καρδιά του. Θεωρούσε γελία την ιδέα να παντρευτεί ένα αγγλικό αγόρι, από καλή οικογένεια και καλύτερη μόρφωση. Μια Ελληνίδα, σχεδόν χωρίς καλλιέργεια. Παρ' όλα αυτά την αγαπούσε όλο και περισσότερο. Αυτή την κοπέλα που τον συνόδευε συνεχώς. Μερικές φορές την αποχωριζόταν, αποφασισμένος να μην επιστρέψει στο πλευρό της μέχρι να πετύχει τους στόχους του. Όμως πάντα του ήταν αδύνατο να συγκεντρωθεί στα ερείπια γύρω του, με την εικόνα εκείνης που σήμαινε τα πάντα για αυτόν, συνεχώς να περιφέρεται στο μυαλό του. Η Ιάνθη δεν αντιλαμβανόταν την αγάπη του Όμπρεϊ για αυτήν, δείχνοντάς του τον εαυτό της ως το ίδιο σχεδόν παιδικό κορίτσι των πρώτων ημερών. Αποχωριζόταν συχνά παρόλα αυτά τον νεαρό άνδρα, αλλά αυτό συνέβαινε μόνο και μόνο επειδή δεν είχε κανέναν άλλον με τον οποίο να επισκέπτεται τα αγαπημένα της στέκια και ο σύντροφός της ήταν απασχολημένος με το να σκιτσάρει ή να ανακαλύπτει κάποιο θράψμα, το οποίο είχε ξεφύγει από την καταστροφική δράση του χρόνου. Η νεαρή γυναίκα απευθύνθηκε στους γονείς της για να πιστοποιήσουν την ύπαρξη των βρικολάκων. Και όλοι, με λίγα άτομα παρόντα, επιβεβαίωσαν την ύπαρξή τους, χλωμιάζοντας από τον τρόμο στο ίδιο το όνομα. Λίγο αργότερα, ο Όμπρεϊ αποφάσισε να πάει σε μια εκδρομή η οποία θα διαρκούσε αρκετές ώρες. Όταν οι γονείς της Ιάνθης άκουσαν το όνομα του τόπου, τον παρακάλεσαν να μην επιστρέψει τη νύχτα, καθώς έπρεπε αναγκαστικά να περάσει μέσα από ένα δάσος, μέσα από το οποίο κανένας Έλληνας δεν θα περνούσε μετά το σκοτάδι, για κανέναν απολύτως λόγο. Του το περιέγραψαν ως το μέρος όπου οι βρικόλακες έκαναν τα νυχτερινά τους όργια και τα βακχικά τους και τον διαβεβαίωσαν ότι τα χειρότερα δεινά θα συνέβαιναν σε όποιον τολμούσε να περάσει από εκεί. Ο Όμπρεϊ αρνήθηκε να λάβει υπόψη του τέτοιες προειδοποιήσεις, προσπαθώντας να κοροϊδέψει τους φόβους τους. Αλλά όταν είδε ότι όλοι τους ανατρίχιαζαν στο γέλιο του για εκείνη την ανώτερη ή κολλασμένη δύναμη, της οποίας μόνο το όνομα του πάγωνε το αίμα, έγινε σιωπηλός και σοβαρός. Το επόμενο πρωί, ο Όμπρεϊ ξεκίνησε την εκδρομή του, όπως είχε προγραμματίσει.
Εξεπλάγει όταν είδε το μελαγχολικό πρόσωπο της κοπέλας και ήταν εξίσου προβληματισμένος με την κοροϊδία του για τις δυνάμεις αυτές που ενέπνεαν τέτοιο τρόμο. Καθώς ετοιμαζόταν να αναχωρήσει, η Άνθη πλησίασε το άλογο πάνω στο οποίο επέβαινε ο νεαρός και τον παρακάλεσε να επιστρέψει σύντομα, γιατί ήταν νύχτα που τα κακά όντα δρούσαν. Ο Όμπρεϊ της το υποσχέθηκε. Ήταν όμως τόσο απασχολημένος με τις έρευνές του που δεν πρόσεξε ότι η μέρα τελείωνε τη βασιλεία της και ότι στον ορίζοντα εμφανίστηκε ένα από εκείνα τα σημεία που στις θερμές χώρες γίνονται σύντομα μια μάζα από θυελλώδη σύννεφα, τα οποία ρίχνουν όλη τους τη μανία πάνω στην άθλια εκείνη χώρα. Τελικά ανέβηκε στο άλογό του, αποφασισμένος να αναπληρώσει την καθυστέρησή του. Αλλά ήταν πολύ αργά. Στις νότιες χώρες δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου λυκόφως. Ο ήλιος δύει αμέσως και ακολουθεί η νύχτα. Ο Όμπρεϊ καθυστέρησε πάρα πολύ. Η καταιγίδα είχε ξεσπάσει, οι κεραυνοί έδιναν μόλις και με τα βίας διάλειμμα ο ένας τον άλλον και η δυνατή νεροποντή έσπαγε τα πυκνά φυλλώματα, ενώ οι γαλάζιες αστραπές έμοιαζαν να πέφτουν στα πόδια του. Το άλογο φοβήθηκε ξαφνικά και άρχισε να καλπάζει μέσα στο πυκνό δάσος. Τελικά, εξαντλημένο από την κούραση, το ζώο σταμάτησε και ο Όμπρεϊ ανακάλυψε από την αστραπή ότι βρισκόταν στη γειτονιά μιας καλύβας που δεν φαινόταν σχεδόν καθόλου ανάμεσα στα φύλλα και την υπερβλάστηση που την περιέβαλε. Κατέβηκε και την πλησίασε κουτσένοντας, προκειμένου να βρει κάποιον που θα μπορούσε να τον πάει στην πόλη ή τουλάχιστον να του προσφέρει καταφύγιο από την μενόμενη καταιγίδα. Καθώς πλησίαζε την καλύβα, η βροντή που είχε σιωπήσει για λίγο του επέτρεψε να ακούσει γυναικείες κραυγές που αναμίχθηκαν με περιπεκτικά γέλια, όλα μαζί σαν ένας ήχος. Ο Όμπρεϊ αναστατώθηκε, όμως ξεσηκωμένος από τη βροντή που έπεφτε εκείνη τη στιγμή, με μια ξαφνική προσπάθεια έσπρωξε την πόρτα της καλύβας. Δεν είδε τίποτα άλλο παρά πυκνό σκοτάδι, αλλά ο ήχος υπήρχε. Προφανώς κανείς δεν είχε αντιληφθεί την παρουσία του, γιατί παρόλο που χτύπησε, οι ίδιοι ήχοι συνεχίστηκαν και κανείς δεν έδειχνε να τον προσέχει. Δεν άργησε να πέσει πάνω σε κάποιον, τον οποίο άρπαξε αμέσως. Ξαφνικά μια φωνή ακούστηκε ξανά, με πνιχτή φωνή, και την κραυγή ακολούθησε ένα γέλιο. Ο Όμπρεϊ κυριεύτηκε αμέσως από μια υπεράνθρωπη δύναμη. Αποφασισμένος να πουλήσει ακριβά τη ζωή του, πάλεψε, αλλά μάταια. Τον σήκωσαν από το έδαφος και τον έριξαν πίσω με τεράστια δύναμη. Τότε ο εχθρός του όρμησε πάνω του και γονατιστός στο στήθος του τύλιξε τα χέρια γύρω από το λαιμό του. Ξαφνικά η λάμψη πολλών πυρσών που φαινόντουσαν μέσα από μία τρύπα που χρησιμεύε ως παράθυρο ήρθε σε βοήθεια. Αμέσως ο αντίπαλός του πετάχτηκε στα πόδια του και ξεκολλώντας από τον νεαρό έτρεξε προς την πόρτα. Λίγο αργότερα έπαψε να ακούγεται και το θρώισμα των πεσμένων κλαδιών που ποδοπατούσε ο φυγάς. Η καταιγίδα είχε σταματήσει και ο Όμπρεϊ, ανήμπορος να κουνηθεί, φώναξε και λίγο αργότερα εμφανίστηκαν κάποιοι οι οποίοι κρατούσαν πυρσούς. Μπήκαν στην καλύβα και η λάμψη της καμένης ρητίνης έπεσε στους τοίχους που είχαν γεμίσει λάσπη. Με την προτροπή του νεαρού άνδρα, οι νεοφερμένοι έψαξαν για τη γυναίκα που τον είχε δελεάσει με τις κραυγές της. Βρέθηκε λοιπόν και πάλι στο σκοτάδι. Πόσο μεγάλη μπορεί να ήταν η φρίκη του όταν φωτίστηκε ξανά από το φως των πυρσών και μπόρεσε να αντιληφθεί την αιθέρια μορφή της αγαπημένης του που είχε μετατραπεί σε πτώμα. Έκλεισε τα μάτια του, ελπίζοντας ότι επρόκειτο μόνο για ένα φρικιαστικό αποκοίημα της φαντασίας του. Όταν όμως τα άνοιξε, είδε ξανά την ίδια μορφή, ξαπλωμένη δίπλα του. Δεν υπήρχε χρώμα στα μαγουλά της, ούτε καν στα χείλη της, και στο πρόσωπό της υπήρχε μια ακινησία που ήταν σχεδόν τόσο ελκυστική όσο και η ζωή που κάποτε την είχε ζωντανέψει. Στο λαιμό και το στήθος της υπήρχε αίμα. Υπήρχαν τα σημάδια από κοινόδοντες που είχαν βυθιστεί στις φλέβες της. «Ένας βρικόλακας! Ένας βρικόλακας!» φώναζαν τα μέλη της παρέας στο θέαμα αυτό. Κατασκεύασαν βιαστικά ένα φορείο και ο Όμπρεϊ περπάτησε δίπλα σε εκείνη που είχε γίνει αντικείμενο τόσο λαμπρών οραμάτων, τώρα νεκρή στο άνθος της ηλικίας της. Ο Όμπρεϊ δεν μπορούσε καν να σκεφτεί, γιατί ο εγκέφαλός του έμοιαζε να βρίσκεται σε μια κατάσταση θολότητας, μοιάζοντας να θέλει να αποσυρθεί στο κενό. Σχεδόν απαρατήρητα κρατούσε στο χέρι της ένα ειδικά διαμορφωμένο στιλέτο, το οποίο είχαν βρει στην καλύβα. Σύντομα στην ομάδα προσθέθηκαν κι άλλοι άντρες που είχαν σταλεί για να αναζητήσουν τη νεαρή κοπέλα από τη θλιμμένη μητέρα της.
Οι κραυγές των ανιχνευτών καθώς πλησίαζαν στην πόλη προειδοποίησαν τους γονείς της κόρης ότι είχε συμβεί μια φρικτή καταστροφή. Θα ήταν αδύνατο να περιγράψει κανείς τη θλίψη τους. Όταν διαπίστωσαν την αιτία του θανάτου της κόρης τους, κοίταξαν τον Όμπρεϊ και έδειξαν το πτώμα. Ήταν εντελώς απαρηγόρητοι και πέθαναν και οι δύο από τη θλίψη τους. Ο Όμπρεϊ, ξαπλωμένος στο κρεβάτι, υπέφερε από έντονο πυρετό με ένα μείγμα παραλυρήματος. Σε αυτά τα διαλύματα καλούσε τον Λόρδο Ρούθβεν και την Ιάνθη με κάποιο συνδυασμό που του φαινόταν ως έκκληση προς τον πρώην συνταξιδιώτη του να χαρίσει τη ζωή της κοπέλας. Άλλες φορές εκτόξευε κατάρες κατά του Λόρδου Ρούθβεν, καταριώντας τον ως τον δολοφόνο της νεαρής Ελληνίδας. Κατά τύχη, ο Λόρδος Ρούθβεν έφτασε εκείνη την εποχή στην Αθήνα. Όταν έμαθε για την κατάσταση του φίλου του, παρουσιάστηκε αμέσως στο σπίτι του και έγινε ο προσωπικός του νοσοκόμος. Όταν ο Όμπρεϊ συνήλθε από τον πυρετό και το παραλήρημά του, τρομοκρατήθηκε, απολιθώθηκε στην θέα του ανθρώπου που θεωρούσε πλέον βαμπύρ. Ο Λόρδος Ρούθβεν, με τα ευγενικά του λόγια, τα οποία υπονοούσαν σχεδόν βέβαιη μεταμέλεια για την αιτία του χωρισμού τους και με την ανησυχία, την προσοχή και την φροντίδα που επιδείκνυε στον Όμπρεϊ, σύντομα τον συμφιλίωσε με την παρουσία του. Ο Λόρδος Ρούθβεν φαινόταν αλλαγμένος, όχι πια το απαθές όν του παρελθόντος που είχε τόσο πολύ φοβήσει τον Όμπρεϊ. Αλλά μόλις τελείωσε η ανάρρωση του νεαρού άνδρα, ο σύντροφός του επέστρεψε στην προηγούμενη κατάστασή του. Και ο Όμπρεϊ δεν μπορούσε πλέον να διακρίνει την παραμικρή διαφορά, εκτός από το ότι μερικές φορές έβλεπε τα μάτια του Λόρδου Ρούθβεν να τον κοιτούν επίμονα και ένα κακόβουλο χαμόγελο να πλανιέται στα χείλη του. Χωρίς να ξέρει γιατί, αυτό το χαμόγελο τον ενοχλούσε. Κατά την τελευταία φάση της ανάρρωσής του, ο Λόρδος Ρούθβεν φαινόταν απορροφημένος στο να συλλογίζεται τα κύματα που σήκωνε η άβρα της θάλασσας ή στο να επισημαίνει την πορεία των άστρων που περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο. Και περισσότερο από οτιδήποτε άλλο φαινόταν να αποφεύγει όλα τα ξένα βλέμματα. Ο Όμπρεϊ, εξαιτίας της ατυχίας που είχε υποστεί, είχε μάλλον εξασθενήσει το μυαλό του και η ελαστικότητα του πνεύματος που κάποτε ήταν το πιο χαρακτηριστικό του έμοιαζε να τον έχει εγκαταλείψει για πάντα. Δεν του άρεσε τόσο πολύ η σιωπή και η μοναξιά όσο στο Λόρδο Ρούθβεν, αλλά λαχταρούσε να είναι μόνος του, κάτι που δεν μπορούσε να επιτύχει στην Αθήνα. Όταν εξερευνούσε τα ερείπια της αρχαιότητας, η ανάμνηση της Ιάνθης στο πλευρό του τον καταδίωκε συνεχώς. Αν περιπλανιόταν στο δάσος, το ελαφρύ βήμα της νεαρής γυναίκας έμοιαζε να τρέχει στο πλευρό του, αναζητώντας τη σεμνή Βιολέτα. Ξαφνικά το όραμα αυτό εξαφανιζόταν και στη θέση του έβλεπε το χλωμό πρόσωπο και το πληγωμένο λαιμό της νεαρής κοπέλας με ένα ντροπαλό χαμόγελο στα χείλη της. Αποφάσισε να αποφύγει τέτοια οράματα, τα οποία του δημιουργούσαν στο μυαλό μια σειρά από πικρούς συνειρμούς. Πρότεινε λοιπόν στον Λόρδο, στον οποίο ήταν δεμένος λόγω της φροντίδας που του είχε προσφέρει κατά τη διάρκεια της ασθένειάς του, να επισκεφτούν τα μέρη της Ελλάδας που δεν είχαν δει ακόμα. Οι δυο τους ταξίδεψαν τη Χερσόνησο προς κάθε κατεύθυνση, αναζητώντας κάθε γωνιά και κάθε χαραμάδα που θα μπορούσε να συνδεθεί με μία ανάμνηση. Αλλά παρόλο που εξερεύνησαν τα πάντα, δεν είδαν τίποτα που να τους κίνησε πραγματικά το ενδιαφέρον. Άκουσαν πολλά για διάφορες συμμορίες ληστών, αλλά σταδιακά τις ξέχασαν, αποδίδοντάς τες στη λαϊκή φαντασία ή στην επινόηση κάποιων ατόμων που το συμφέρον τους ήταν να διεγείρουν τη γενεοδορία εκείνων που υποτίθεται ότι προστάτευαν από τέτοιους κινδύνους. Κατά συνέπεια, αγνοώντας τέτοιες προειδοποιήσεις, ταξίδεψαν κάποτε με μια πολύ μικρή συνοδεία, τα μέρη της οποίας προορίζονταν περισσότερο για καθοδήγηση παρά για προστασία. Καθώς εισήλθαν σε ένα στενό διάσελο, στο βάθος του οποίου υπήρχε η κήτη ενός χυμάρου, γεμάτο με μεγάλες μάζες βράχων που είχαν πεταχτεί από τους ψηλούς βράχους που το πλαισίωναν, είχαν λόγο να μετανιώσουν για την αμέλειά τους. Μόλις είχαν εισέλθει σε ένα τόσο στενό πέρασμα, όταν ξαφνιάστηκαν από το σφύριγμα των σφαιρών που περνούσαν κοντά από τα κεφάλια τους και από τις εκρήξεις πολλών πυροβόλων. Την επόμενη στιγμή η συνοδεία τους εγκατέλειψε και καλυπτόμενοι πίσω από τους βράχους άρχισαν όλοι να τους πυροβολούν. Ο Λόρδος και ο Όμπρεϊ, μιμούμενοι το παράδειγμά τους, αποσύρθηκαν προς στιγμήν στο καταφύγιο μιας στροφής του φαραγγιού.
Ντροπιασμένοι που φοβόντουσαν τόσο πολύ από έναν κοινό εχθρό, ο οποίος με προσβλητικές κραυγές τους προέτρεπε να συνεχίσουν και όντας ταυτόχρονα εκτεθειμένοι σε σίγουρη σφαγή, αν κάποιος από τους ληστές έφτανε πάνω από τη θέση τους και τους επιτίθετο από πίσω, αποφάσισαν να ορμήσουν προς τα εμπρός, αναζητώντας τον εχθρό. Μόλις εγκατέλειψαν το βραχώδες καταφύγιο, μία σφαίρα χτύπησε τον Λόρδο στον ώμο, με αποτέλεσμα να πέσει στο έδαφος. Ο Όμπρεϊ έσπευσε να τον βοηθήσει, αδιαφορώντας για τον κίνδυνο στον οποίο ήταν εκτεθειμένος, αλλά σύντομα περικυκλώθηκε από τους κακοποιούς, ενώ τα μέλη της συνοδείας, βλέποντας τον Λόρδο Ρούθβεν τραυματισμένο, σήκωσαν αμέσως τα χέρια τους σε ένδειξη παράδοσης. Με την υπόσχεση μεγάλης ανταμοιβής, ο Όμπρεϊ κατάφερε να πείσει τους ληστές να μεταφέρουν τον τραυματισμένο φίλο του σε μια καλύβα, όχι πολύ μακριά. Αφού κανόνισαν την καταβολή των λίτρων, οι ληστές δεν τον ενόχλησαν, αρκούμενοι στο να φυλάνε την είσοδο της καλύβας, μέχρι την επιστροφή ενός από αυτούς, ο οποίος επρόκειτο να παραλάβει το υποσχόμενο ποσό με εντολή που υπέγραφε ο νεαρός. Οι δυνάμεις του Λόρδου Ρούθβεν μειώθηκαν ραγδαία. 2 ημέρες αργότερα, ο θάνατος φαινόταν επικείμενος. Η συμπεριφορά και η εμφάνισή του δεν είχαν αλλάξει και φαινόταν να αγνοεί τον πόνο όπως και το περιβάλλον του. Προς το τέλος της 3ης ημέρας, το μυαλό του έμοιαζε να περιπλανιέται και το βλέμμα του ήταν επίμονα καρφωμένο στον Όμπρεϊ, ο οποίος αισθάνθηκε την ανάγκη να του προσφέρει περισσότερο από ποτέ τη βοήθειά του. «Ναι, μπορείς να με σώσεις. Μπορείς να κάνεις πολλά περισσότερα. Δεν εννοώ τη ζωή μου γιατί φοβάμαι τον θάνατο τόσο λίγο όσο και το τέλος της ημέρας. Αλλά μπορείτε να σώσετε την τιμή μου. Ναι, μπορείς να σώσεις την τιμή του φίλου σου. Πες μου πώς», είπε ο Όμπρεϊ, «και θα το κάνω». «Είναι πολύ απλό. Χρειάζομαι πολύ λίγα. Η ζωή μου χρειάζεται χρόνο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω όλο. Αλλά αν σιωπήσετε όσα ξέρετε για μένα, η τιμή μου θα είναι απαλλαγμένη από τις μουρμούρες του κόσμου και αν ο θάνατός μου είναι για κάποιο διάστημα άγνωστος στην Αγγλία, εγώ, θα ζήσω. Κανείς δεν θα το μάθει. Ορκιστείτε το. Ορκιστείτε στις ψυχές των προγόνων σας, σε όλους τους φόβους της φύσης. Ορκιστείτε ότι για 1 χρόνο και 1 ημέρα δεν θα πείτε σε κανέναν για τα εγκλήματά μου ή για το θάνατό μου. Ό,τι κι αν γίνει. Ό,τι κι αν γίνει, ό,τι κι αν γίνει. Τα μάτια του έμοιαζαν να θέλουν να πεταχτούν από τις κόγχες τους. «Το ορκίζομαι!» φώναξε ο Όμπρεϊ. Ο Λόρδος Ρούθβεν έπεσε πίσω στο μαξιλάρι του, γέλασε και άφησε την τελευταία του πνοή. Ο Όμπρεϊ αποσύρθηκε για να ξεκουραστεί, αλλά δεν κοιμήθηκε γιατί το μυαλό του γύριζε γύρω από τις λεπτομέρειες της φιλίας του με αυτόν τον παράξενο άνθρωπο, αν και χωρίς να ξέρει γιατί. Όταν θυμήθηκε τον όρκο που είχε δώσει, τον έπιασε ένα παράξενο ρίγος και μία πρόγευση επικείμενης δυστυχίας. Σηκώθηκε πολύ νωρίς το επόμενο πρωί και ετοιμαζόταν να μπει στην καλύβα, όπου είχε αφήσει το πτώμα, όταν ένας από τους ληστές τον ενημέρωσε ότι αυτό δεν βρισκόταν πια εκεί, καθώς αυτός και οι σύντροφοί του το είχαν μεταφέρει στην κορυφή του βουνού, σύμφωνα με την υπόσχεση που είχε δώσει στον αποθανόντα ότι θα το άφηνε εκτεθειμένο στο πρώτο φως του φεγγαριού μετά το θάνατό του. Ο Όμπρεϊ έμεινε εμβρόντιτος από αυτήν την είδηση. Μαζί με διάφορα άτομα αποφάσισε να πάει στο σημείο που είχε αφαιθεί ο Λόρδος Ρούθβεν για να τον θάψει κανονικά. Όταν όμως έφτασε στην κορυφή του βουνού, δεν βρήκε κανένα ίχνος του πτώματος ή των ρούχων του, παρόλο που οι ληστές ορκίζονταν ότι αυτό ήταν το μέρος όπου είχαν αφήσει τον νεκρό. Για αρκετή ώρα το μυαλό του χάθηκε σε εικασίες, ώσπου αποφάσισε να κατέβει ξανά, πεπισμένος ότι οι ληστές είχαν θάψει το πτώμα αφού του είχαν αφαιρέσει τα ρούχα. Έχοντας βαρεθεί μια χώρα στην οποία δεν είχε υποστεί τίποτε άλλο παρά τρομερές φρικαλαιότητες και στην οποία όλα συνομωτούσαν για να ενισχύσουν την μελαγχολική δυσιδαιμονία που είχε καταλάβει το μυαλό του, αποφάσισε να την εγκαταλείψει και σύντομα έφτασε στη Σμύρνη. Ενώ περίμενε ένα πλοίο που θα τον μετέφερε στο Οτράντο ή στην Νάπολη, ασχολήθηκε με την εκποίηση των πραγμάτων που είχε μαζί του και άνοικαν στον Λόρδο Ρούθβεν. Μεταξύ άλλων, βρήκε μια βαλίτσα που περιείχε διάφορα όπλα, περισσότερο ή λιγότερο κατάλληλα για να εξασφαλίσουν τον θάνατο ενός ανθρώπου. Στο εσωτερικό της υπήρχαν διάφορα στιλέτα και γιαταγάνια. Καθώς τα εξέταζε, έκπληκτος με τα περίεργα σχήματά τους, μεγάλη ήταν η έκπληξή του όταν βρήκε ένα θικάρι στολισμένο με το ίδιο στυλ, με το στιλέτο που βρέθηκε στην μοιραία καλύβα.
Ο Όμπρεϊ ανατρίχιασε και ανυπόμονος για περισσότερες αποδείξεις έψαξε για το στιλέτο. Ο τρόμος του έφτασε στο αποκορύφωμά του όταν διαπίστωσε ότι η λεπίδα τέριαζε στη θήκη παρά το ιδιόμορφο σχήμα της. Δεν χρειαζόταν άλλες αποδείξεις. Αν και τα μάτια του έμοιαζαν να έχουν κολλήσει στο στιλέτο, εξακολουθούσε να αρνείται να το πιστέψει. Ωστόσο το ιδιαίτερο σχήμα, ο πολύ υπέροχος διάκοσμος της λαβής και του θικαριού δεν άφηναν περιθώρια αμφιβολίας. Επιπλέον και τα δύο αντικείμενα έδειχναν σταγόνες αίματος. Έφυγε από τη Σμύρνη και στη Ρώμη οι πρώτες του έρευνες αφορούσαν τη νεαρή κοπέλα που είχε προσπαθήσει να αποπλανήσει με τις αγινευτικές τέχνες του. Οι γονείς της είχαν πτωχεύσει, είχαν καταστραφεί ολοσχερός και το κορίτσι είχε να εμφανιστεί από την αναχώρηση του Λόρδου. Ο εγκέφαλος του Όμπρεϊ κόντεψε να τρελαθεί από μια τέτοια πληροφορία φρίκης, φοβούμενος ότι και το κορίτσι είχε πέσει θύμα του ίδιου δολοφόνου της Ιάνθης. Ο Όμπρεϊ τώρα είχε γίνει πιο σιωπηλός και αποτραβηγμένος. Συνίστατο τώρα στο να σπέβδει με το ποστιλιόν του, σαν να είχε ανάγκη να σώσει κάποιον αγαπημένο του. Έφτασε στο Καλέ και ένα αεράκι που φαινόταν υπάκουο στις επιθυμίες του τον άφησε σύντομα στις ακτές της Αγγλίας. Έτρεξε στην έπαυλη των γονιών του και εκεί για μια στιγμή φάνηκε να χάνει μέσα από τα φιλιά και τις αγκαλιές της αδελφής του κάθε ανάμνηση του παρελθόντος. Αν πριν με τα παιδικά της χάδια είχε ήδη κερδίσει την αγάπη του αδελφού της, τώρα πια την αγαπούσε ακόμα περισσότερο. Η δεσποινής Όμπρεϊ δεν είχε τη φτερωτή χάρη που προσελκύει τα βλέμματα και τα χειροκροτήματα σε συναντήσεις και πάρτι. Δεν υπήρχε μέσα της το ελαφρύ πνεύμα που υπάρχει στα σαλόνια. Τα γαλάζια μάτια της δεν φώτισαν ποτέ από ηρωνία ή σαρκασμό. Σε ολόκληρο το πρόσωπό της υπήρχε σαν φωτοστέφανο μία μελαγχολική γοητεία που δεν οφειλόταν σε κάποια δυστυχία, αλλά σε ένα εσωτερικό συναίσθημα, το οποίο έμοιαζε να υποδηλώνει μια ψυχή που είχε συνείδηση μιας φωτεινότερης δύναμης. Δεν είχε το ανάλαφρο βήμα που ελκύει σαν το χαριτωμένο πέταγμα της πεταλούδας, σαν ένα χρώμα που ευχαριστεί το μάτι. Το βάδισμά της ήταν ήσυχο και στοχαστικό. Όταν ήταν μόνη της, το πρόσωπό της δεν φωτιζόταν ποτέ από ένα χαρούμενο χαμόγελο. Όταν όμως ένιωθε τη στοργή του αδελφού της και ξεχνούσε μπροστά του τις στεναχώριες που την εμπόδιζαν να ξεκουραστεί, ποιος δεν θα χαμογελούσε με τόση χαρά. Ήταν σαν τα μάτια της νεαρής κοπέλας, σαν ολόκληρο το πρόσωπό της, να έπαιζαν σε ένα μοναδικό φως. Η κοπέλα ωστόσο ήταν μόλις 18 ετών και δεν είχε ακόμα παρουσιαστεί στην κοινωνία, καθώς οι κηδεμόνες της έκριναν ότι θα έπρεπε να καθυστερήσουν μια τέτοια πράξη μέχρι να επιστρέψει ο αδελφός της από την Ήπειρο, οπότε και θα γινόταν ο προστάτης της. Αποφάσισαν λοιπόν να διοργανώσουν ένα πάρτι με σκοπό την εμφάνισή της στη σκηνή. Ο Όμπρεϊ θα προτιμούσε να είναι μακριά από κάθε φασαρία, καθώς είχε αυτή την μελαγχολία που τον κατέκλυζε. Δεν είχε το παραμικρό ενδιαφέρον για τις επιπολαιότητες των ξένων, αν και ήταν πρόθυμος να θυσιάσει την άνεσή του για να προστατεύσει την αδελφή του. Κατά συνέπεια, έφτασαν σύντομα στο σπίτι του στην πρωτεύουσα, προκειμένου να τακτοποιήσουν τα πάντα για την επόμενη ημέρα, που είχε επιλεγεί για τη γιορτή. Το πλήθος ήταν υπερβολικό. Μια γιορτή που είχε καιρό να δει κανείς, όπου όλοι ανυπομονούσαν να τους δουν. Ο Όμπρεϊ εμφανίστηκε με την αδελφή του. Τότε, καθώς στεκόταν μόνος του σε μια γωνιά, κοιτάζοντας γύρω του με πολύ λίγο ενδιαφέρον, σκεπτόμενος αφηρημένα ότι την πρώτη φορά που είχε δει τον Λόρδο Ρούθφεν ήταν σε αυτό ακριβώς το δωμάτιο, ένιωσε ξαφνικά να τον πιάνουν από το χέρι, ενώ μια φωνή ηχούσε στα αυτιά του, που θυμόταν πολύ καλά. «Θυμήσου τον όρκο». Ο Όμπρεϊ δεν είχε το θάρρος να γυρίσει, φοβούμενος μήπως δει ένα φάντασμα που θα μπορούσε να τον καταστρέψει, και διέκρινε όχι πολύ μακριά την ίδια φιγούρα που είχε τραβήξει την προσοχή του όταν με τη σειρά του είχε εισέλθει για πρώτη φορά στην κοινωνία. Κοίταξε τη φιγούρα σταθερά, μέχρι που τα πόδια του σχεδόν αρνήθηκαν να στηρίξουν το βάρος του σώματός του. Τότε, παίρνοντας έναν φίλο του από το χέρι, ανέβηκε στην άμαξά του και διέταξε τον αμαξά να τον οδηγήσει στο εξοχικό του. Εκεί άρχισε να βαδίζει ταραγμένος, με το κεφάλι του στα χέρια, σαν να φοβόταν ότι οι σκέψεις του θα ξεσπούσαν στον εγκέφαλό του. Ο Λόρδος είχε έρθει ξανά μπροστά του και ξαφνικά όλες οι λεπτομέρειες συνυπήρχαν μπροστά στα μάτια του. Το στιλέτο, η θήκη, το θύμα, ο όρκος του. «Δεν είναι δυνατόν», είπε στον εαυτό του απελπισμένος. «Δεν είναι δυνατόν ένας νεκρός να ξαναζωντανέψει». Ήταν αδύνατο να είναι πραγματικόν.
Γι' αυτό αποφάσισε να επιστρέψει στην κοινωνία. Έπρεπε να ξεκαθαρίσει τις αμφιβολίες του. Αλλά όταν νύχτα με τη νύχτα περνούσε από τις διάφορες αίθουσες, πάντα με το όνομα του Λόρδου στα χείλη του, δεν έβγαζε κανένα αποτέλεσμα. Μια εβδομάδα αργότερα πήγε με την αδελφή του σε ένα πάρτι στην έπαυλη κάποιων νέων φίλων. Αφήνοντάς την υπό την προστασία της οικοδέσποινας, ο Όμπρεϊ αποσύρθηκε σε μία γωνία και εκεί άφησε ελεύθερες τις σκέψεις του. Όταν επιτέλους είδε ότι οι καλεσμένοι είχαν αρχίσει να φεύγουν, μπήκε στην αίθουσα και βρήκε την αδελφή του περιτριγυρισμένη από αρκετούς κυρίους, όπου προφανώς είχαν εμπλακεί σε μία ζωηρή συζήτηση. Ο νεαρός προσπάθησε να την πλησιάσει, όταν ένας από τους παρευρισκόμενους, γυρνώντας, του πρόσφερε εκείνα τα χαρακτηριστικά που τόσο απεχθανόταν. Ο Όμπρεϊ έκανε ένα μεγάλο άλμα, άρπαξε την αδελφή του από το μπράτσο και την έσυρε βιαστικά στο δρόμο. Στην πόρτα τον εμπόδισε το πλήθος των υπηρετών που περίμεναν τους αφέντες τους. Καθώς προσπαθούσε να ξεπεράσει αυτό το ανθρώπινο εμπόδιο, η γνώριμη, μοιραία φωνή ήρθε ξανά στο αυτί του. «Θυμήσου τον όρκο». Δεν τόλμησε να γυρίσει πίσω και, σέρνοντας ακόμα την αδελφή του, έφτασε σύντομα στο σπίτι του. Ο Όμπρεϊ άρχισε να δείχνει σημάδια ψυχικής ανισορροπίας. Αν πριν ο εγκέφαλός του ήταν απασχολημένος μόνο με ένα θέμα, τώρα είχε απορροφηθεί εντελώς από αυτό και ήταν ήδη σίγουρος ότι το τέρας ζούσε ακόμα. Δεν σκεφτόταν πια την αδελφή του και ήταν ανώφελο να δικαιολογήσει την παράξενη συμπεριφορά του. Ο Όμπρεϊ απλώς ξεστομούσε σχεδόν ασυνάρτητες λέξεις, οι οποίες τρομοκρατούσαν ακόμη περισσότερο το κορίτσι. Όσο περισσότερο το σκεφτόταν ο Όμπρεϊ, τόσο περισσότερο ενοχλούταν. Ο όρκος του τον κατέβαλε. Θα έπρεπε λοιπόν να επιτρέψει σε αυτό το τέρας να περιφέρεται στον κόσμο ανάμεσα σε τόσους πολλούς αγαπημένους του, χωρίς να προδώσει τις προθέσεις του. Η ίδια η αδελφή του είχε μιλήσει. Αλλά ακόμη κι αν έσπαγε τον όρκο του και αποκάλυπτε τις πραγματικές προθέσεις του Λόρδου, ποιος θα τον πίστευε? Σκέφτηκε να χρησιμοποιήσει το ίδιο του το χέρι για να απαλλάξει τον κόσμο από έναν τόσο σκληρό εχθρό. Θυμήθηκε ωστόσο ότι ο θάνατος δεν επηρέαζε το τέρας. Για μέρες παρέμεινε σε τέτοια κατάσταση, κλεισμένο στο δωμάτιό του, χωρίς να βλέπει κανέναν, τρώγοντας μόνο όταν η αδελφή του τον παρότρινε να το κάνει, με δάκρυα στα μάτια. Τελικά, μην μπορώντας να αντέξει άλλο τη σιωπή και τη μοναξιά, έφυγε από το σπίτι και περιπλανήθηκε από δρόμο σε δρόμο, με την αγωνία να ανακαλύψει την εικόνα εκείνου που τον στοίχιωνε τόσο πολύ. Η εμφάνισή του δεν ήταν καθόλου κομψή, εκθέτοντας τα ρούχα του τόσο στον άγριο μεσημεριανό ήλιο, όσο και στην υγρασία της νύχτας. Τελικά, κανείς δεν μπορούσε πια να αναγνωρίσει μέσα του τον παλιό Όμπρεϊ. Κι αν στην αρχή επέστρεφε στο σπίτι του κάθε βράδυ, σύντομα άρχισε να ξεκουράζεται όπου τον κυρίευε η κούραση. Η αδελφή του, ανήσυχη για την υγεία του, προσέλαβε κάποιους ανθρώπους να τον ακολουθούν, αλλά ο νεαρός μπόρεσε να απομακρυνθεί από αυτούς, γιατί έμαθε να τρέχει να ξεφύγει από έναν πολύ πιο γρήγορο διώκτη από αυτούς, τις ίδιες του τις σκέψεις. Η συμπεριφορά του ωστόσο άλλαξε ξαφνικά. Τρομοκρατημένος από την ιδέα ότι εγκατέλειπε τους φίλους του έχοντας έναν άγριο εχθρό ανάμεσά τους, για την παρουσία του οποίου δεν γνώριζαν, αποφάσισε να ξαναμπεί στην κοινωνία και να τον παρακολουθεί στενά, προσμονώντας να προειδοποιήσει παρά τον όρκο του όλους όσους ο Λόρδος έδειχνε κάποια φιλία. Αλλά όταν μπήκε σε ένα σαλόνι, η άθλια εμφάνισή του, η γενιάδα του αρκετών ημερών ήταν τόσο εντυπωσιακή, οι εσωτερικές του ταραχές τόσο ορατές, ώστε η αδελφή του αναγκάστηκε τελικά να τον παρακαλέσει να απέχει, για χάρη τους, από μια κοινωνία που τον επηρέαζε τόσο παράξενα. Όταν η παράκληση αυτή αποδείχθηκε μάταιη, οι κηδεμόνες θεώρησαν καθήκον τους να παρέμβουν και φοβούμενοι ότι ο νεαρός ήταν ψυχικά ανισόρροπος, θεώρησαν ότι έχει έρθει η ώρα να αναλάβουν την εξουσία που του είχαν εκχωρήσει οι μακαρίτες γονείς του. Αγωνιζόμενοι να τον προφυλάξουν από τα ψυχικά τραύματα και τα σωματικά βάσανα που προκαλόντουσαν καθημερινά στις περιπλανήσεις του και επίσης να αποτρέψουν από το να εκτεθεί στα μάτια των φίλων του με τα αδιαμφισβήτητα σημάδια της διαταραχής του, κάλεσαν έναν γιατρό να διαμένει στην έπαυλη και να τον φροντίζει. Ο ίδιος δεν φαινόταν να το αντιλαμβάνεται σχεδόν καθόλου. Το μυαλό του ήταν τόσο απορροφημένο στο άλλο θέμα. Η ασυνεννοησία του έγινε τόσο μεγάλη που περιορίστηκε στην κρεβατοκάμαρά του. Εκεί περνούσε τις μέρες του ξαπλωμένο στο κρεβάτι, χωρίς να μπορεί να σηκωθεί.
Το πρόσωπό του ήταν τόσο καταβεβλημένο και οι κόρες του έπαιρναν μια γυαλάδα που έδειχνε πως είχαν κάποια αναγνώριση και στοργή μόνο όταν η αδελφή του ερχόταν να τον επισκεφτεί. Κάποιες φορές ξαφνιαζόταν και παίρνοντας τα χέρια της στα δικά του, με βλέμμα που στεναχωρούσαν έντονα την νεαρή κοπέλα, ευχόταν να μην την έχει δει ή προσέξει το τέρας. «Αγαπητή αδελφή, μην τον αγγίξεις. Αν με αγαπάς πραγματικά, μην τον πλησιάσεις». Αλλά όταν εκείνη τον ρώτησε ποιον εννοούσε, ο Όμπρεϊ μόνο μουρμούρισε «Είναι αλήθεια, είναι αλήθεια» και ξαναβυθίστηκε στην προηγούμενη απογοήτευσή του, από την οποία η αδελφή του δεν μπορούσε πλέον να τον απεγκλωβίσει. Αυτό συνεχίστηκε για πολλούς μήνες, αλλά σταδιακά κατά τη διάρκεια αυτού του έτους η ασυνεννοησία του έγινε λιγότερο συχνή και ο εγκέφαλός του έγινε αρκετά καθαρός, ενώ οι δάσκαλοι του παρατήρησαν ότι αρκετές φορές την ημέρα μετρούσε στα δάχτυλά του έναν συγκεκριμένο αριθμό και μετά χαμογελούσε. Την τελευταία ημέρα του έτους, ένας από τους κηδεμόνες μπήκε στον γειτόνα και άρχισε να συζητά με τον γιατρό για τη μελαγχολία του παιδιού, όταν του ανακοίνωσε πως την επόμενη ημέρα θα παντρευόταν η αδελφή του. Τον Όμπρεϊ τον κατέκλυσε αμέσως μια εγρήγορση και ρώτησε με αγωνία ποιον θα παντρευόταν. Χαρούμενοι με αυτήν την επίδειξη λογικής, από την οποία τον θεωρούσαν στερημένο, ανέφεραν το όνομα του κόμι Μάρσντεν. Πιστεύοντας ότι επρόκειτο για νεαρό κόμι που είχε γνωρίσει στην κοινωνία, ο Όμπρεϊ φάνηκε ευχαριστημένος και εξέπληξε ακόμη περισσότερο τους ακροατές του, εκφράζοντας την πρόθεσή του να παραστεί στο γάμο και την επιθυμία του να δει την αδελφή του το συντομότερο δυνατό. Αν και αρνήθηκαν την επιθυμία του αυτή, η αδελφή του βρέθηκε σύντομα στο πλευρό του. Ο Όμπρεϊ, όπως φάνηκε, δεν μπόρεσε να μην επηρεαστεί από την επίδραση του γοητευτικού χαμόγελου της κοπέλας, γιατί την αγκάλιασε και τη φίλησε στα μάγουλα, τα οποία η ίδια η κοπέλα έλουσε με δάκρυα στη σκέψη της επιστροφής του αδελφού της στον κόσμο των λογικών. Ο Όμπρεϊ άρχισε να εκφράζει τη θερμή του αγάπη και να τη συγχαίρει που παντρευόταν ένα τόσο διακεκριμένο πρόσωπο, όταν ξαφνικά πρόσεξε ένα μενταγιόν που φορούσε στο στήθος της. Ανοίγοντάς το, η έκπληξή του ήταν απέραντη όταν ανακάλυψε τα χαρακτηριστικά του τέρατος που είχε επηρεάσει τόσο πολύ και τόσο μοιραία την ύπαρξή του. Σε παροξισμό οργής άρπαξε το μενταγιόν και ρίχνοντάς το στο έδαφος το ποδοπάτησε. Όταν τον ρώτησε γιατί είχε καταστρέψει το πορτρέτο του μελλοντικού της συζύγου, ο Όμπρεϊ την κοίταξε σαν να μην καταλάβαινε. Στη συνέχεια, αρπάζοντας τα χέρια της και κοιτάζοντάς την με μία ξέφρενη έκφραση φρίκης, θέλησε να την αναγκάσει να ορκιστεί ότι δεν θα παντρευόταν ποτέ ένα τέτοιο τέρας. Γιατί αυτός δεν μπορούσε να συνεχίσει. Ήταν σαν η ίδια του η φωνή να του θύμισε τον όρκο που είχε δώσει. Και καθώς γύρισε, νομίζοντας ότι ο Λόρδος βρισκόταν πίσω του, δεν είδε κανέναν. Εν τω μεταξύ οι δάσκαλοι και ο γιατρός που τα είχαν ακούσει όλα, νομίζοντας ότι η τρέλα είχε καταλάβει και πάλι αυτό το φτωχό μυαλό, μπήκαν μέσα και τον ανάγκασαν να απομακρυνθεί από την αδελφή του. Ο Όμπρεϊ έπεσε στα γόνατα μπροστά τους, παρακαλώντας τους να καθυστερήσουν τον γάμο μία ημέρα. Εκείνοι όμως, αποδίδοντας μια τέτοια παράκληση στην τρέλα που φαντάζονταν ότι κατέτρωγε το μυαλό του, προσπάθησαν να τον ηρεμήσουν και να τον αφήσουν μόνο του. Ο Λόρδος Ρούθβεν επισκέφτηκε το αρχοντικό το πρωί μετά τη γιορτή και δεν του επετράπη η είσοδος όπως σε όλους τους άλλους. Όταν έμαθε για την ασθένεια του Όμπρεϊ, κατάλαβε ότι ο ίδιος ήταν η αιτία. Όταν άκουσε ότι ο νεαρός ήταν παράφρον, δεν μπορούσε σχεδόν να κρύψει τη χαρά του από εκείνους που πρόσφεραν αυτή την πληροφορία. Έτρεξε στο σπίτι του παλιού του συνταξιδιώτη και με τη συνεχή φροντίδα του και προσποιούμενος ότι ενδιαφέρεται πολύ για τον αδελφό της και τη θλιβερή του μοίρα, κέρδισε σταδιακά την καρδιά της δεσποινίδας Όμπρεϊ. Ποιος θα μπορούσε να αντισταθεί σε μια τέτοια δύναμη? Ο Λόρδος μίλησε για τους κινδύνους που τον περιέβαλαν πάντα, για τη λίγη στοργή που είχε βρει στον κόσμο, εκτός από τη νεαρή κυρία με την οποία συνομιλούσε και από τότε που τη γνώρισε η ύπαρξή του είχε αρχίσει να φαίνεται άξια, μόνο και μόνο για την προσοχή που του έδινε. Τελικά, τόσο επιδέξια χρησιμοποίησε τα πονηρά του τεχνάσματα ή ίσως τέτοια ήταν η θέληση της μοίρας, ώστε ο Λόρδος κέρδισε την αγάπη της αδελφής του Όμπρεϊ. Χάρη στον τίτλο του, απέκτησε μια σημαντική θέση πρεσβευτή, η οποία χρησιμεύε ως δικαιολογία για να επισπεύσει τον γάμο, παρά την ψυχική διαταραχή του αδελφού της, ώστε να πραγματοποιηθεί την επόμενη ημέρα πριν την αναχώρησή του για την Ήπειρο.
Ο Όμπρεϊ μόλις απομακρύνθηκε από τον γιατρό και τον δάσκαλο, προσπάθησε να δωροδοκίσει τους υπηρέτες, αλλά μάταια. Ζήτησε στυλό και χαρτί, τα οποία του έδωσαν, και έγραψε ένα γράμμα στην αδελφή του, καλώντας την, αν αγαπούσε την ευτυχία της, την τιμή της και την τιμή εκείνων που κοίτονταν στους τάφους τους, οι οποίοι κάποτε την είχαν κρατήσει στην αγκαλιά τους, ως την ελπίδα τους και την ελπίδα του καλού οικογενειακού ονόματος, να αναβάλει για λίγες μέρες μόνο, ακόμα και ώρες, αυτόν τον γάμο, στον οποίο έριχνε τις πιο φοβερές κατάρες του. Οι υπηρέτες υποσχέθηκαν να παραδώσουν το γράμμα, αλλά καθώς το έδωσαν στον γιατρό, εκείνος προτίμησε να μην αναστατώσει τη δεσποινίδα Όμπρεϊ με κάτι που θεωρούσε ότι ήταν μόνο η μανία ενός τρελού. Η νύχτα πέρασε, χωρίς ανάπαυση για κανέναν από τους ενίκους του σπιτιού, και ο Όμπρεϊ τρομοκρατήθηκε όταν άκουσε τις φήμες για τις προετοιμασίες του γάμου. Ήρθε το πρωί και στα αυτιά του ακούστηκε ο ήχος των αμαξών που ξεκινούσαν. Ο Όμπρεϊ έγινε έξαλλος. Η περιέργεια των υπηρετών νίκησε τελικά την επαγρύπνησή του και σταδιακά απομακρύνθηκαν για να δουν την ύφη να φεύγει, αφήνοντας τον Όμπρεϊ στην φροντίδα μιας ανήμπορης γριάς. Ο Όμπρεϊ εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία. Πήδηξε έξω από το δωμάτιο και σύντομα βρέθηκε στο σαλόνι, όπου όλοι ήταν συγκεντρωμένοι, έτοιμοι για την πορεία. Ο Λόρδος ήταν ο πρώτος που τον είδε και αμέσως όρμησε προς το μέρος του. Τον άρπαξε από το χέρι με ασυνήθιστη δύναμη και τον έσυρε έξω από το δωμάτιο, τρέμοντας από οργή. Μόλις έφτασε στα σκαλιά, του ψιθύρισε στο αυτί. «Να θυμάσαι τον όρκο και να ξέρεις ότι αν δεν γίνει γυναίκα μου σήμερα, η αδελφή σου θα ντροπιαστεί. Οι γυναίκες είναι τόσο εύθραυστες». Έτσι τον έσπρωξε προς τους υπηρέτες, οι οποίοι έχοντας ειδοποιηθεί από τη γριά τον αναζητούσαν. Ο Όμπρεϊ δεν άντεξε άλλο. Μη βρίσκοντας διέξοδο στην οργή του, έσκησε τη φλέβα του και χρειάστηκε να μεταφερθεί εσπευσμένα στο κρεβάτι του. Το γεγονός αυτό δεν αναφέρθηκε στην αδελφή του, η οποία δεν ήταν παρούσα όταν συνέβη, γιατί ο γιατρός φοβήθηκε να την αναστατώσει. Ο γάμος τελέστηκε πανηγυρικά και η νύφη και ο γαμπρός έφυγαν για το Λονδίνο. Η αδυναμία του Όμπρεϊ μεγάλωσε και η αιμορραγία του παρήγαγε τα συμπτώματα του επερχόμενου θανάτου του. Ζήτησε να κληθούν οι κηδεμόνες της αδελφής του και όταν αυτοί ήταν παρόντες και είχαν χτυπήσει τα 12 χτυπήματα του μεσονικτίου, όπου έληξε η προθεσμία της σιωπής του, διηγήθηκε βιαστικά όσα έζησε και υπέφερε και πέθανε αμέσως μετά. Οι κηδεμόνες έσπευσαν να προστατεύσουν την αδελφή του Όμπρεϊ, αλλά όταν έφτασαν ήταν πια πολύ αργά. Ο Λόρδος Ρούθβεν είχε φύγει και η νεαρή κοπέλα είχε σβήσει τη δίψα ενός βαμπύρ για αίμα.